Κάθε φορά που γυρνάς σπίτι, ο σκύλος σου χώνει τη μουσούδα του ανάμεσα στα πόδια σου. Ή ακόμα χειρότερα, σου έχει τύχει ο σκύλος σου να κάνει την ίδια ντροπιαστική συμπεριφορά σε κάποιον καλεσμένο σου, μυρίζοντας απροκάλυπτα τα απόκρυφά του σημεία. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε για ποιο λόγο ο σκύλος σου το κάνει αυτό, όπως και τι τον οθεί σε αυτή τη συμπεριφορά. Μην ξεχάσεις πως αν σου αρέσει να μαθαίνεις ενδιαφέροντα πράγματα για τους αγαπημένους μας φίλους, μπορείς να εγγραφείς στο Τετράποδο Κόσμο και να πατήσεις και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να ενημερώνεσαι ακριβώς τη στιγμή που ανεβαίνει κάθε βίντεο. Κτηνίατροι, εκπαιδευτές, ψυχολόγοι, ερευνητές και άλλοι ειδικοί στο χώρο έχουν μοιραστεί τις απόψεις τους για τους λόγους που τα σκυλιά έχουν την τάση να μυρίζουν τα απόκρυφα σημεία των ανθρώπων. Πάμε να δούμε πού έχουν καταλήξει. Ένα από τα πιο δυνατά εργαλεία στο σώμα των σκύλων είναι η μύτη τους. Και αυτό γιατί περιέχει 300 εκατομμύρια οσφρητικούς αισθητήρες, ικανούς να εντοπίσουν ακόμα και τις πιο ανεπαίσθητες μυρωδιές. Δύσκολα μπορούμε να καταλάβουμε τι ακριβώς σημαίνει αυτό, μια που εμείς οι άνθρωποι έχουμε μόνο 6 εκατομμύρια. Αυτό κάνει τους δικούς τους αισθητήρες 50 φορές καλύτερους από τους δικούς μας. Μέσα στη μύτη τους, όπως και στη δική μας, ψηλά στη ρηνική κοιλότητα, βρίσκεται ένα όργανο που λέγεται Jacobson. Αυτό το όργανο είναι συνδεδεμένο με το κομμάτι του εγκεφάλου που αναλύει τις μυρωδιές, τον οσφρητικό βολβό, το οποίο είναι και αυτό 40 φορές μεγαλύτερο από το δικό μας. Έτσι, οι ικανότητές τους σε αυτό το τομέα είναι ασύγκριτες. Γι' αυτό και τα σκυλιά χρησιμοποιούνται εδώ και πολλά χρόνια για να ανιχνεύουν μέσω της όσφρησής τους ναρκωτικά, εκρηκτικούς μηχανισμούς ή ακόμα και ιατρικές παθήσεις όπως κάποιων ειδών καρκίνους. Αυτή λοιπόν τη συμπεριφορά την παρατηρούμε είτε ανάμεσα σε δύο ή περισσότερα σκυλιά, όπου το ένα μυρίζει το άλλο, είτε από ένα σκυλί προς έναν άνθρωπο. Ο λόγος που το κάνουν αυτό είναι για να μαζέψουν πληροφορίες. Και τώρα θα αναρωτιέστε τι πληροφορίες συγκεντρώνουν από αυτό το σημείο και πώς. Τα σημεία αυτά έχουν μια ιδιαίτερη μυρωδιά επειδή εκεί βρίσκονται κάποιοι υδροτοποιοί αδένες οι οποίοι απελευθερώνουν φερομόνες. Πιο επιστημονικά, αυτοί οι αδένες λέγονται αποκρινείς υδροτοποιοί αδένες. Αυτές οι φερομόνες που απελευθερώνονται περιέχουν πληροφορίες όπως είναι η ηλικία, το φύλο, μια γενική κατάσταση της υγείας, η διάθεση του άλλου και άλλα. Τα σκυλιά χρησιμοποιούν αυτόν τον τρόπο γνωριμίας μεταξύ τους και για να μάθουν στην περίπτωση που το άλλο είναι θηλυκό, το αν βρίσκεται σε ορυξία ή έχει σεξουαλική διάθεση. Αντίστοιχα και στον άνθρωπο, ένα από τα σημεία που είναι περισσότερο συγκεντρωμένοι αυτοί οι αδένες είναι εκεί. Οπότε, αν το σκυλί σου βλέπει τον καλεσμένο σου και χώνει τη μουσούδα του εκεί, είναι ένας τρόπος να πει γεια σε αυτόν τον άνθρωπο και να μάθει εύκολα λίγα παραπάνω πράγματα για αυτόν. Σκέψου πως και εσύ πριν βάλεις έναν άγνωστο μέσα στο σπίτι σου, τον ρωτάς μερικές πληροφορίες παραπάνω. Έτσι και ο σκύλος σου τις παίρνει με αυτόν τον τρόπο. Με την ίδια λογική, όταν το κάνει σε εσένα, κάθε φορά που γυρνάς σπίτι, προσπαθεί και πάλι να πάρει λίγες πληροφορίες για το που ήσουν, πώς νιώθεις, ίσως τι έκανες και άλλα. Μπορούν να καταλάβουν ακόμα και το αν κάποιος είχε πρόσφατα σεξουαλική επαφή. Μπορούν να ξεχωρίσουν γυναίκες που έχουν περίοδο, ακόμα και το αν κάποια έχει πρόσφατα γεννήσει. Ενδιαφέρον είναι ότι ο Dr. Stanley Coren, ερευνητής για χρόνια της συμπεριφοράς των σκυλιών, στο βιβλίο του αναλύει πώς σε ένα ράτζο στην Αμερική εκπαιδεύτηκαν κάποια αυστραλιανά πειμενικά για να δείχνουν πότε οι αγελάδες είχαν ορυξία. Το καταλάβαιναν μόνο από την όσφρησή τους. Αυτό βοηθούσε τους αγρότες να αναπαράγουν τις αγελάδες τους πιο γρήγορα και εύκολα. Ακόμα όμως δεν είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο ότι τα σκυλιά μπορούν να εντοπίσουν ορυξία ή άλλες αλλαγές και στις ανθρώπινες οοθήκες. Οι έρευνες συνεχίζονται σε αυτό το θέμα γιατί οι ειδικοί πιστεύουν πως αν αυτό γίνει εφικτό, τότε ίσως θα μπορεί να εντοπιστεί και να αντιμετωπιστεί νωρίτερα και ο καρκίνος των οοθικών στις γυναίκες. Αυτό που ξέρουμε με σιγουριά μέχρι στιγμής είναι ότι ένας σκύλος μπορεί να μυριστεί και να εντοπίσει διάφορες αλλαγές στο σώμα του ιδιοκτήτη του. Όσο άβολη και ντροπιαστική κι αν είναι για τους ανθρώπους αυτή η συμπεριφορά, οι σκύλοι δεν μπορούν να καταλάβουν τα ανθρώπινα όρια ούτε το τι ακριβώς θεωρούμε εμείς ανάρμοστη συμπεριφορά. Και είναι σχεδόν αδύνατο να αντισταθούν στις πληροφορίες που τους στέλνει η μύτη τους. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.